και οι οποίες φέρουν το μεγάλο βάρος εκατομμυρίων προσφύγων. Με τέτοιου είδους διασφαλίσεις οι οποίες θα δώσουν τη δυνατότητα να υπάρξει μια καλύτερη εξέλιξη για τους πρόσφυγες. Έχουμε κουβεντιάσει διάφορα εγχειρήματα και έχουμε σχεδιάσει νέες πολιτικές. Πρέπει να προωθήσουμε εκπαιδευτικά προγράμματα, νέες ευκαιρίες εργασίες στην Ιορδανία και στο Λίβανο και πρέπει να έχουμε ένα πραγματικά δυνατό πρόγραμμα επαναπροώθησης των προσφύγων και θα πρέπει μέσα από τις ειρηνευτικές συνομιλίες να υπάρξει μία συμφωνία που θα σταματήσει όλες τις εχθροπραξίες στη Συρία. Να δημιουργηθούν δηλαδή οι προϋποθέσεις για συμφιλίωση και επιστροφή των Σύριων στην πατρίδα τους. Κυρίες και κύριοι, η Ελλάδα, παρόλες τις οικονομικές δυσκολίες που αντιμετωπίζει, έχει πάρει ένα ποσό συμβολικό για την αντιμετώπιση του γεγονότος. Αλλά η μάχη η οποία δίνεται από τους Έλληνες πολίτες για την αντιμετώπιση της κρίσης δεν είναι συμβολική, αλλά ανεκτίμητη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μάλιστα.